κοινωνία. Αυτό γίνεται αδιαλείπτως. Στα πλαίσια της σφαιρικής αντιληπτικότητας, εισέρχομαι στα επίπεδα του συλλογικού ασυνειδήτου, όπου εκεί πέρα μπορούμε να δούμε και να διαπιστώσουμε ότι υπάρχουν πάρα πολλές διαστάσεις, περιπλεκόμενες η μία με την άλλη, και επίσης εκεί πέρα μπορούμε να διαπιστώσουμε βιωματικά, διότι η αγάπη είναι βιωματική, αυτό το οποίο λέει ο Αριστοτέλης στο βιβλίο του Μετά τα φυσικά, ότι η ψυχή είναι διφυής, δηλαδή ότι έχει δύο φύσεις. Η μία φύση της ψυχής είναι σαν όλο τον κόσμο και η άλλη είναι όλο τον κόσμο. Εγώ επικοινωνώ λοιπόν με τις δυνάμεις εκείνες οι οποίες αντιπροσωπεύουν τον κόσμο, είναι ο κόσμος, δηλαδή με τις δυνάμεις της αληθείας και όχι της πραγματικότητας. Ήταν απλό. Και κάτι τελευταίο, πληρώνει περαστικό ή με ένα απλό πάγιο, δηλαδή μπορεί να... Θα απαντήσω με μια ερώτηση. Παρακαλώ. Ο κύριος ημών Ιησούς Χριστός έχει πει ότι θα ξαναέρθω με πνεύματι, δηλαδή σαν ενέργεια, όχι ενσαρκωμένος, και με νεφέλες. Ας καθίσετε να σκεφτείτε τι είναι αυτές οι νεφέλες. Δεν μπορώ να καθίσω τώρα, αλλά μετά όντως δεν το μπορείτε. Δεν υπάρχει χρόνος ούτως ή άλλως. Δεν υπάρχει χρόνος. Είναι το αιώνιο παρόν. Άρα μπορούμε να καθίσουμε το δύο στο μέλλον. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, να είστε καλά.